Καούρε κάνατε καμψία. Καλώς ήλθατε παιδιά. Να είσαστε καλά. Αγρούσανά μου, ένι τα τσουφάμε. Η γλώσσα είναι στο κεφάλι μας. Τσέτε θέλετε να νιουμαλίου. Τι θέλετε να σας πω. Ο τσακώνικος χορός από τους άλλους χορούς είναι ο πρώτος χορός. Για μένα. Η μάνα μου τον έλεγε Σταφεντού. Πήρε και ο χορέ του Τσίεντι, εκεί θέλω να χορέψει τα Σταφεντού. Ποιος ήταν ο χορός του θείου μου, ξέρω εγώ, λέει ο θείος σου, όταν εκεί μπαίνουν το χορέ, εκεί θέλω να χορέψει τα Σταφεντού. Όταν έμπαινε στο χορό, ήθελε να χορεύει τη Σταφεντού. Τσεκάτσουτσε τα κουνιά. Η τσακονιά, σε κάποιον που ξέρω, θέλω να του πούμε, έλα στην τσακονιά. Πού θα σου πει, πού βρίσκεται αυτός ο τρόπος. Όταν λέμε τσακονιά, εννοούμε το 1/3 περίπου της επαρχίας Κινουρίας. Η Τσακονιά είναι μια περιοχή η οποία αρχίζει από το ποτάμι του Αγιανδρέως, το Βρασιάτι, και φτάνει μέχρι το Δαφνώνα, στο Λεωνίδιον. Αποτελείται σήμερα από τα χωριά Πραστός, Σίτενα, Καστάνιτσα, Γιανδρέας, κατεβαίνουμε ερχόμενοι προς τα Δό, Τυρός, Άνω Τυρός, Σαπουνάκι, Μέλανα, Σαμπατική, Λιβάδι, Λεωνίδιο. Εμείς οι Τσάκονες, νομίζω εγώ και από ό,τι έχω διαβάσει, είμαστε οι έξω Λάκωνες, οι κυνηγημένοι από τον κάμπο της Λακωνίας. Ο τσακώνικος χορός είναι μερακλήτικος. Πρέπει να είναι μερακλής αν να το χορέψει. Αποτελείται από δύο μέρη. Το πρώτο είναι 4 βήματα και 9 παύση, λίγο αργό. Το δεύτερο είναι πιο γρήγορο με 5 χρόνους και πηδηχτό. Ο ένας δίπλα στον άλλον και πήγαινε με τα βήματα σιγανά. Δεν ήταν αυτός ο ταρναριστός χορός. Είναι σύσσωμος χορός, του βλέπει μια κόψη. Σου είπα μάνα, καλή μου μάνα, σου είπα μάνα, παντρέψε με. Και γι' αυτό και είναι και σοβαρός. Δεν έχει 3 βηματάκια, έχει και στη δεύτερη σειρά σου κάνουν ένα πήδημα μόνο, τίποτα άλλο. Τα βηματάκια είναι λίγα και δεν μπορεί να αυτοσχεδιάσει. Μόνο ο πρώτος, ο κορυφαίος, αυτοσχεδιάζει και όχι βέβαια με άλλες φιγούρες, απλά οδηγεί το χορό εκεί που θέλει αυτός. Είχε το μαντίλι, ναι μεν σωστό αυτό, αλλά άφηνε το χέρι, ξέρω, και κράταγε το μαντίλι και έκανε το κουμάντο και πέρναγε γύρω και δημιουργούνται οι ελιγμοί. Ο πρώτος σηκώνει το μαντίλι και περνάνε όλοι από κάτω και γυρίζουν έτσι και μία ανάποδα και μία έτσι. Και στα ξένα μη με δώσεις, γιατί θα το μετανιώσεις.
Τσακονιά τη λέμε διότι κατοικείτο μάλλον από τους Τσάκονες. Ένας λαός, προφανώς νομαδικός λαός, ο οποίος είχε εγκατασταθεί εδώ και μιλούσε τη δωρική διάλεκτο. Τι γνωρίζετε εσείς για τσακώνικη διάλεκτο? Έλα, Δημήτρης. Η τσακώνικη διάλεκτος προήρθε από τους Δωρείς. Μπράβο. Εμείς ακούσαμε κάποια πράγματα από αυτούς και την πήραμε. Τα τσακώνικα που λέμε εμείς. Γι' αυτό και ονομάστηκε η περιοχή αυτή Τσακονιά. Οι Δωρείς πρώτα εγκαταστάθηκαν στην Ήπειρο, που και αυτή ξέρουμε ότι είναι ορεινή περιοχή, και ένα τμήμα στην Πελοπόννησο, ένα άλλο τμήμα. Λοιπόν, εδώ, έξω από τη Λακωνία, λοιπόν, γι' αυτό ονομάζεται και Εξολάκρονος, από συνεχείς παραφθορές, η λέξη Τσάκονες. Υπάρχουν και καινούργιες τοποθετήσεις, Τσάκονας, Τζάκονας, Διάκονος. Το Δέλτα πράγματι μετατρέπεται σε ζήτα, λέμε διάβολος, διαβολιά, ζαβολιά. Η κατάλληλος Τσακονία είναι ένας άγωνος τόπος και γι' αυτό και οι άνθρωποι ήταν, ας το πούμε, φιλοπόλεμοι, ολιγόλογοι και η κοινωνία κλειστή. Η περιοχή μας ήταν μια μαζεμένη, δεν είχε δεχθεί ξένο κόσμο και επειδή και μέχρι σήμερα, ας πούμε, είναι τερματικό κέντρο, δεν έχει μεγάλη εξέλιξη σε τουρισμό. Το βλέπουμε ακόμα και από την αρχιτεκτονική της. Υπήρχαν λοιπόν σπίτια με τεράστιες αυλόπορτες, με μάντρες, που δεν είχαν οπτική επαφή. Ο νιού μου έδαρε. Άντε τώρα να τη βάλω νιού μου τάσου, αντιαρίου. Να σας βάλω μέσα να σας αρμέξω, γιατί με βγάλατε την ψυχή. Σαν λαός ήταν λαός αγροτοκτηνοτροφικός. Είχαμε τα χωράφια μας, εσπέρναμε, αλωνίζαμε, εθερίζαμε, δεν είχαμε άλλους πόρους ζωής. Βλέπαμε αεροπλάνο και χαμηλώναμε, επί παραδείγματι. Κάποτε πήγαινα σε ένα μοναστήρι στην Έλωνα και βρήκα ένα τσοπάνο και εκείνη την ώρα έρχονταν εδώ το καράβι. Και μου το είπε τσακώνικα τι είναι αυτό και του λέω το καράβι, του λέω που έρχεται από τον Πειραιά. Πότε ξεκίνησε? Και του λέω εγώ ξεκίνησε γύρω στις 8 με 9 η ώρα από τον Πειραιά. Και τώρα πού πάει? Λέω πάει στο λιμάνι, θα ξεφορτώσει και θα πάρει κόσμο και θα φύγει πάλι. Και τι ώρα θα φτάσει? Τσοπάνος τώρα. Και τι ώρα θα φτάσει? Λέω μόλις μαζεύεις και εσύ τα γίδια στο Μαντρί. Μου έσπεσε ο ήλιος. Ρε κακόμερε τσέσαου. Ρε κακομύρι μου ρε τι λες? Κι αράκατε μου κίνα που είδατε σε σπίνα. Ενή εμαεξικάζονται το στιβό τα νάωνα. Εμείς κοιτάζαμε το στιβό στο αλόνι τον Ιούλιο και παραγγέλαμε αλεύρι και μας ερχότανε το Φλεβάρι. Η πόλης που δημιουργήθηκε από τα ιστορικά, από τα παλιά τα χρόνια, ήταν οι αρχαίες πρασιές, οι οποίες ήταν κάτω στην πλάκα. Είχε σημασία για την Σπάρτη εδώ η περιοχή, τη χρησιμοποιούσαν οι Σπαρτιάτες σαν διέξοδο στον αργολικό κόλπο. Στα χρόνια του Πελοποννησιακού πολέμου 2 ή 3 φορές είχαν έρθει εδώ οι Αθηναίοι να μας τιμωρήσουν επειδή είμαστε στο άρμα της Σπάρτης. Μετά την καταστροφή των Πρασιών χτιστήκαν τα πρώτα σπίτια εδώ στην Αγία Κυριακή, εκεί πάνω. Μετά από την Αγία Κυριακή εδώ από την εκκλησία αναπτύχθηκε η Παλιόχώρα, πήγανε πιο μέσα δηλαδή. Και όταν έφτασε και η Παλιόχώρα στον Κολοφόνα της Δόξης το 1200 ήρθαν οι Βιλανδουίνοι, ποιοι ήρθαν εκεί που καταστρέφανε και φτιάξαν και το κάστρο του Γερακείου και τους διαλύσανε. Και επειδή είμαστε λιγάκι σκληροί, ήρθαμε και κατοικήσαμε σε αυτά τα βουνά και μείναμε και γι' αυτό επειδή και η εξέλιξη ήρθε καθυστερημένη, μείναμε ακόμη να μιλάμε τη τσακώνικη διάλεκτο.
Μια λέξη θα λαλίου σε όλετο ντουνιά και όλοι νιάνι για βανιά βοά. Οι Τσάκωνες ήταν σκληροτράχυλοι. Από τα βυζαντινά χρόνια τους είχαν πάρει οι ακρίτες. Υπήρχε ειδικό σώμα Τσακώνων, υπήρχε και τίτλος στρατοπεδάρχης των Τσακώνων. Τους προτιμούσαν οι αυτοκράτορες γιατί ήταν εμπειροπόλεμοι, γιατί ήταν και απόγονοι των αρχαίων Σπαρτιατών. Να σκεφτείτε ότι είχαν στην Κωνσταντινούπολη φύλακες Τσάκωνες. Δεν προδίδανε. Ένας Τούρκος περιηγητής, ο οποίος είχε περάσει γύρω στο 1500 από τη Τσακωνιά, περιγράφει τους Τσάκωνες με έναν εντυπωσιακό τρόπο, ότι μία γυναίκα μπορεί να σηκώσει μέχρι και 200 οκάδες. Οι άντρες οι Τσάκωνες είναι σαν κυπαρίσα ψηλή, γεροδεμένη, άγροι, με μουστάκια κτλ. Είναι σκληρός και ο τόπος μας. Βόγιτσε του Τσακώνη για τα ελευθερία. Η αλληλεπίδραση με τους άλλους πολιτισμούς ήταν λίγο πολύ αργότερα, όταν άνοιξαν οι δρόμοι. Παρόλο που υπήρχε εμπόριο, οι Τσάκωνες ήταν φημισμένοι για το εμπόριο. Η περιοχή μας, επειδή ήταν πτωχή, είχε φτώχεια, είχαν αναπτυχθεί και είχαν φύγει όλοι έξω. Και από το 1600. Ο Σουλτάνος είχε δώσει προνόμια στους Τσάκωνες και είχαν αποκλειστική εμπορία του βουτύρου. Λεφτά. Να σκεφτείτε, αυτός ο Γιαννούσης εδώ, που είχε φτιάξει το σπίτι του, έφερνε το χρυσό της λίρες από την Κωνσταντινούπολη σε βαρελάκια του τυριού τόσα και έβανε μία σειρά σαρδέλες, μία σειρά λίρες. Λέγανε ότι η Κωνσταντινούπολη κάνει τάσπρα, εννοούσαν τις λίρες, και ο Πραστός λέει τα κάνει κάστρα. Η πόλη βγάνει τάσπρα και ο Πραστός θα κάνει κάστρα ή πάστρα. Αριθμούσε περίπου 7 ή κατάλληλους 9.000 κατοίκους, με εκκλησίες, με έδρα επισκοπής, υδραγωγείο σύγχρονο για την εποχή εκείνη. Ήταν πλειοκτήτες σε σπετσόδικα πλοία, τα οποία σπετσόδικα πλοία, επειδή ήταν ορεσίβοι αυτοί, έδιναν το χρήμα και στρατολογούσαν, μάλλον ναυτολογούσαν και έκαναν στόλο που για την εποχή εκείνη ήταν απαραίτητος για την αγώνα και για το εμπόριο. Στην Επανάσταση του 1821, τα σπετσότικα καράβια ήταν ελληνιδιώτικα, σχεδόν όλα. Ο Κολοκοτρώνης επικοινωνούσε με τον Κώστα Χατζηπαναγιώτη, τον πιο πλούσιο πραστιώτη. Και του έλεγε: αξιότιμε κύριε Κώστα, βρισκόμαστε στα στενά. Ο στρατός μας πεινάει, αποστήλατε 5 τουλούμια τυρί και γρόσια τόσα. Και μάλιστα και στην άλλωση της Συμμονιμασιάς είχαν μεγάλη συμμετοχή και είχαν και τον επισητισμό του στρατεύματος. Γιατί ήταν έμποροι, είχαν λεφτά και γι' αυτό τιμήσανε και ο πρώτος φρούρος της Συμμονιμασιάς ήταν ο καπιτάν Γιώργος Κεμνολάκης, ο αρχηγός των Τσακώνων. Και στην άλωση της Πολιτσάς επίσης, άλλος ένας πραστιώτης, ο Μαλώης Δούνιας, του οποίου το Ανδριάντας είναι και στον Πραστό και στο Λεωνίδιο, με τέχνασμα και με φιλία που είχε πιάσει με τους σκοπούς, κατόρθωσε λοιπόν να ανέβει στον πύργο πάνω, στις πολεμίστρες, να στρέψει τα κανόνια προς τα μέσα και να πάρθει η Τρίπολη. Και λέει το τραγούδι: περίμενε Τροπολιτσά σε 2-3 ημέρες να έρθουν τα πραστιωτόπουλα και ο καπετάν Γιωργάκης να δεις πραστιώτικο σπαθί, τσακώνικο του φέγγι. Πραστιώτες μπήκανε μέσα. Urte se logró mi quiso Κολοκοτρώνη σε παραχή σου οι Τσακώνες. Το 1826, τον Ιούλιο επέρασε ο Ιμπραήμ και τον έκαψε τον Πραστό. Ήταν αυτό που αναφέρει ο Κολοκοτρώνης, φωτιά στους προσκυνημένους, δεν προσκύνησαν οι πραστιώτες. Μετέφεραν
τα υπάρχοντά του στο Λεωνίδιο, το οποίο ο Λεωνίδιο το θεωρούσε ο Κολοκοτρώνης σίγουρο τόπο, ένα φυσικό κάστρο. Τέχεις μωρέ, τέχεις καημένε μου πράσινε. Τέχεις καημένε μου πράσινε, που κλαις κι αναστενά ζεις, που κλαις κι αναστενά ζεις. Έμεινα περισσότεροι κάτω στα κάτω χωριά, αλλά εκεί ήταν, ας πούμε, η μάνα, ας πούμε, η πρωτεύουσα της Τσακωνιάς. Μετά έγινε το Λεωνίδιο. Και μ' αρνήθηκαν οι λεβέντες και πήγανε στους κάμπους, και πήγανε στους κάμπους. Και δυστυχώς κατέληξε το πιο εγκατελειμμένο χωριό από όλα τα άλλα τα τσακωνοχώρια. Εγώ ήμουν που εγέννησα τα πρώτα παλικάρια, τα πρώτα παλικάρια. Μαζί με την ιστορία σαν λαός μεταφέρεται και μια πολιτιστική ιστορία, μια πολιτιστική κληρονομιά των Τσακώνων. Το κυριότερο είναι η γλώσσα. Να πατζατώ μαρασία κι αγκατούσα τα νελία. Τα χωριά που μιλάνε τσακώνικα είναι το Λεωνίδιον, τα Μέλανα, ο Τυρός, ο Πραστός, η Καστάνισσα, ο Άγιος Ανδρέας πιο πέρα. Περιεργίας άξιων είναι ότι υπήρχαν πολλά χωριά πέρα από το ποτάμι και πέρα από αυτό το ποτάμι, τα οποία δεν απέχουν ούτε 10 χιλιόμετρα και δεν ξέρει κανένας τσακώνικα. Ο ποταμός Πούληθρα από εκεί δεν είναι τσάκωνες, ή ο Βρασιάτης από εκεί το Καρακοβούνι δεν είναι τσάκωνες. Δεν μιλάνε τσακώνικη διάλεκτο. Αυτό μας δείχνει ότι στο πέρασμα της ιστορίας πόσο κλειστοί ήταν οι Τσάκωνες. Ήταν μια απομονωμένη περιοχή που διατήρησε τη γλώσσα, τα ήθη και τα έθιμά της για πάρα πολλά χρόνια. Ακόμα και όταν ο Φαλμεράιερ με την κίνηση του Μέττερνιχ έγραψε αυτή την ανθελληνική ρίση ότι δεν υπάρχουν Έλληνες, έχει γίνει εξλαμισμός, έχουν μπει Τούρκοι, Σλάβοι και όλα τα άλλα τα φύλλα τα εχθρικά, να το πούμε έτσι όπως τα αναφέραν τότε. Πλην των Τσακώνων, για να επαληθεύσει τον κανόνα του εξαίρεση του Τσάκωνες. Και του Πικιαρούδη. Πικιαρούδη και του Μπεντέκου. Δεν γίνει εργασίες που δουλεία με αδουλεία πεσπιοκιού ευθύνη. Με αυτό το κλειστό κύκλωμα που λειτουργούσε, κρατήθηκε ζωντανή η τσακώνικη γλώσσα. Να φεκά καμψία λεμού που έκανατε. Καούρι κοκιάτε, καχούρα νάμου, γιτάνου. Τώρα ο πολιτισμός βέβαια μας έχει φέρει και τα καλά του, αλλά ένας ανασταλτικός παράγοντας για το σβήσιμο της γλώσσας είναι, πιστεύω, το άνοιγμα των συνόρων. Ο Νικό ένα τεμπουχό. Πέρε πέρα, καλή μου μάτι, πέρε πέρα, όι περούα, πέρε πέρα, όι περούα, για τσίμες πεσοβούα. Τσακωνιά. Μία περιοχή ευρύτερη από 12 χωριά τα οποία μιλάνε την τσακώνικη διάλεκτο. Η τσακώνικη διάλεκτος είναι διάλεκτος εξέλιξη της αρχαίας δωρικής. Αποτέλεσμα του ότι οι δωρείς
Για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα μας είχαν εδώ πέρα υποτάξει. Είναι γλώσσα 3.000 ετών περίπου από ό,τι λένε. Και την ονομάζουν οι πιο πολλοί ντόπιοι εδώ, Τσάκονες κλπ. Αμαμού, αγούρουσαν άμμου. Η γιαγιά μας είναι η γλώσσα μας. Μαζί με την Ποντιακή είναι οι αρχαιότερες διάλεκτες που υπάρχουν στην Ελλάδα. Τα μισά τσακώνικα είναι αρχαία ελληνικά. Υπάρχουν πολλές λέξεις και πολλά αυτά που είναι αρχαία ελληνικά. Και αυτό φαίνεται και από τις ομοιότητες πολλές που έχει η διάλεκτός μας, την οποία κάποιοι τη λένε νεολακωνική, με την δωρική την αρχαία. Συνοθήλευμα είναι και κυπριακής γλώσσας και αρχαίας ελληνικής. Είχαν φαίνεται μεταναστεύσει προ 1000 χρόνια και εκεί τη μιλάγανε ακόμα στην Νότια Ιταλία. Οι λέξεις αυτές που είναι πανάρχες λέξεις. Ξέρω εγώ πώς λέμε ο έρυφος, το κατσίκι, ξέρω εγώ, το νερό το λέμε ίο. Στην δωρική διάλεκτο το εκείνο το ήτα έχει τραπεί στο α το μακρό. Πώς θα πούμε ευτυχία η μάνα μου? Αμάτι. Το μήτυρ, μήτυρ μητέρα και τη λέμε μάτυρ. Και μάτι χωρίς το τελικό ρο, έτσι λέμε στα τσακώνικα τη μάνα. Ήταν ή επιτάς. Δεν χρησιμοποιείται το άθρο ή, αλλά μετατρέπεται σε τι? Το δωρικό α. Όταν θέλουμε να πούμε την ημέρα εκεί λέμε τα αναμέρα ετίνα. Με ντούτσε τα σταγκαρδία. Με χτύπησε κατάκραλα. Την Κυριακή. Εμείς στα τσακώνικα, πώς θα το πούμε, ξέρει κάποιος? Ταν τσουρακά. Το κάπα. Σε τι μετατρέπεται στα τσακώνικα? Τέτοιες λέξεις συναντάμε πάρα πολλές και στο Ευαγγέλιο και στα εκκλησιαστικά βιβλία, πάρα πολλές. Ενέγκατε των μόσχων των στευτών που λέει. Και λέμε εμείς, νιανέτζερε το βανέ, το έφερε στο αρνί. Επειδή λέω και το Ευαγγέλιο στα Τσακώνικα, στην αγάπη, το Πάσχα, έχει πολλές λέξεις που μου φαίνεται ότι είναι τσακώνικοι, που είναι παρμένες μέσα από τα τσακώνικα. Ποια θεωρείτε, παιδιά, ότι είναι πιο γνωστή λέξη τσακώνικη σε ελληνικό επίπεδο αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο? Είναι η φράση μολόν λαβέ. Μολόν. Την είπε ο Λεωνίδας Θερμοπύλες στους Πέρσες. Βλέπουμε λοιπόν πράγματι μία λέξη να έχει φτάσει τσακώνικη σε παγκόσμιο επίπεδο. Όρκο μη ταμπάρι να τη δου μαργαριτάρι. Όρκο τα γωνία να τη στρούχιλια φορεία. Η τσακώνικη διάλεκτο είναι εύκολο να την μιλήσεις, να την πεις, είναι δύσκολο να την γράψεις. Έχει πολλά σύμφωνα, μαζεμένα, χάγκε, τσούνε. Οι πρώτες τσακώνικες λέξεις που καταγράφηκαν ήταν 1768. Ο Τούρκος περιηγητής, ο Τσελεμπή, είχε περάσει από την περιοχή και κατέγραψε κανιά 35 λέξεις. Όταν πήγα στην Αθήνα και ήταν κάποιοι θείοι μου και ένας αδερφός μου που ήταν μες στο μαγαζί, μιλάγαμε όλο τσακώνικα και δεν μας καταλάβαινε κανείς. Εκεί κατάλαβα τι θα πει μια άλλη γλώσσα. Απαντζατό μαρασία, τσακατούσα τα νέλια. Ήταν τα πρώτα ακούσματα που είχαμε. Η τσακώνικη γλώσσα ήταν η πρώτη γλώσσα που ακούσαμε γύρω μας. Μετά την ελληνική. Έτσι ανοίξαμε τα μάτια μας με τη τσακώνικη διάλεκτο. Οι παλιοί μιλάγανε, δηλαδή κάτι αυτού τσακώνικα όλοι. Δεν μιλάγανε ελληνικά. Η γιαγιά μου με τη μάνα μου μιλούσα πάντα τσακώνικα. Δεν τους είχα ακούσει ποτέ να μιλήσουν ρωμαίικα, όπως λέμε εμείς. Ο πεθερός μου ποτέ δεν μίλαγε ρωμαίκας. Έτα Ελένη ζάρε τα μπρούετα, έτα Ελένη ζάρε τα χούρα, έτα Ελένη να ζανανάρε τα μάρια να εργούμε, έτα Ελένη να σερίτσουμε, έτα Ελένη να ονείουμε του καρπί. Αυτή ήταν η γλώσσα μας.
Ωρα πρίγκα σήμερα από τους κάτω. Ο Φέκη με όχι τα τσακώνιχα. Ο πατέρας μου δεν μίλαγε για τα τσακώνικα. Αμάτι με σε κοινιούα τσεκά. Η μάνα μου τα μίλαγε και καλά. Η κοινιούα πλέτερα τα τσακώνιχα από ό,τι σε κοινιούα τα νάβα αγρούσα που εμενιούνται γεννή σάμερ. Μίλαγε περισσότερο τη τσακώνικη παρά την γλώσσα που μιλάμε εμείς σήμερα. Μια θεία μου δεν ήξερε καθόλου ελληνικά. Και όταν πήγαινα στη θεία μου, της έλεγα βρε θεία να μάθεις ελληνικά. Όταν πήγαινα αυτή την Κυριακή και έλεγε οράκα με το θείο και νέγκατε το μόσχολο των συστευτών και κάτι τέτοια πράγματα, ερχόταν και χωρίς να μου κουβέντα, μ' άρχισε στο ξύλο. Ρε θεία, τι βαράς, αφού και ο Χριστός τσακώνικα μίλαγε βρε παιδάκι μου, λέει. Θέλεις να μου αλλάξει την πίστη. Δεν ήθελαν καθόλου καταρχήν να μιλάμε τη ρωμαϊκή τη γλώσσα. Λέγανε, κοίταξε αυτός μιλάει ρωμαϊκά, δηλαδή είναι εξελιγμένος. Εγώ θυμάμαι στο σπίτι του πατέρα μου που είμαστε μικρά, δεν ξέραμε την άλλη γλώσσα. Στο δάσκαλο που πήγαμε μας έδινε σενιά στον πίνακα που λέγαμε και έγραφε εκεί. Πηγαίναν τα παιδιά στο σχολείο και οι δασκάλοι είχαν πρόβλημα. Γιατί τα παιδιά δεν ξέραν την ελληνική γλώσσα. Του μίλαγε ο δάσκαλος ελληνικά, αυτό απάντα για τσακώνικα. Και ο δάσκαλος έλεγε ουα, του α, γα, τα. Και το παιδί για να ολοκληρώσει τη συλλαβή δεν έλεγε γάτα, λέγε κατσούα, την τσακώνικη έκφραση. Άμα μιλάγανε τα παιδιά τσακώνικα, με τι βαριά. Όταν ήμασταν μικροί και πηγαίναμε στο σχολείο και μιλάγαμε τσακώνικα, μας κοροϊδεύανε. Όταν θέλανε να μας πειράξουν, έλεγαν τσούνε ρε εσύ ρε, τι νοσείσαι ρε. Ομιλεί το από αγράμματος κατά κανόνα και εγώ από ό,τι θυμάμαι οι ας την πούμε πιο εξελιγμένοι τη θεωρούσαν και σαν παρακατιανή γλώσσα και προσβλητική. Μιλώντας τσακώνικα μας θεωρούσαν παρακατιανούς. Θα μου πούνε δεν αδειάζω και τα βαριά να στενάζω. Σιγά σιγά με την τηλεόραση, το ραδιόφωνο μέσα στο σπίτι, σταμάτησαν να μιλάνε μεταξύ τους οι γονείς, οι παππούδες με τα παιδιά και δυστυχώς σιγά σιγά άρχισε η φθήνουσα. Μπορώ να πω ότι οι παλαιότεροι ίσως σκεπτόντουσαν με τη τσακώνικη γλώσσα. Οι νεότεροι όσο πάμε και ας πούμε ατονεί αυτό το πράγμα. Εγώ όταν θέλω να μιλήσω τσακώνικα δεν σκέπτομαι να τα μεταφράσω τα ελληνικά σε τσακώνικα. Επειδή τα έμαθα από μικρός, κατευθείαν μιλάω τσακώνικα. Μπορώ να σου πω μιλάω καλύτερα τσακώνικα παρά ελληνικά πολλές φορές. Παρόλο ότι το λεξιλόγιο της είναι φτωχό συγκριτικά με τη δική μας την καθομιλωμένη, πολλές φορές αν θες να πεις κάτι, είναι πιο νόστιμο να το πεις στα τσακώνικα και ανάλογα με τον αντίπαλο, ποιον έχεις να αντιμετωπίσεις. Πολλές φορές και τώρα ένα αστείο, όταν το αφηγούνται κάποιοι μεγάλοι στην ελληνική γλώσσα, ίσως να μην σε κάνει να γελάσει καθόλου. Όταν το ακούσεις στα τσακώνικα να το διηγούνται, νιώθεις, το βιώνεις διαφορετικά. Βιώνεις την πρωτόγονη αυτή κατάσταση της γλώσσας με την ποιότητα των ανθρώπων και τον πολιτισμό τους. Είναι πιο ερμηνευτική η γλώσσα αυτή. Θες να πεις ένα αστείο σου, είναι καλύτερο να το πεις στα τσακώνικα. Η γλώσσα είναι μπρίζα και βγάζει αποδίδει που λέμε. Είδατε η Αφρика εδώ και την Αυστραλία. Εδώ ήταν Αυστραλία, ξανακάνε από την Αυστραλία. Nie πέτσε καουρεκάνερο Μανώλη, nie πέτσε ο ένα. Καουντερέκα nie πέτσε Γιώργο. Αλλά όμα ξέραν τα πολύ να πετογάλουν κρασί, για τα μπαρδάλο που φαΐτζερε. Nie πέτσε μότι βουλιάζονται το παπόρι, φαινέτζε τον πίτα πέρε. Πηγαίνω στην Αυστραλία, πήγαινε η γυναίκα μέσα με το μουλάρι δεμένο το προβατίνα από πίσω, η ζυγούρα λιμένη. Την πιάσανε στον δρόμο, τη φάγανε, πήγανε στην Αυστραλία. Όταν γυρίσαν πίσω, του λέει καλώς όρισες Μανώλη, του λέει. Καλώς σε βρήκα Γιώργο, του λέει. Δεν ήξερα για την Παρδάλο που έφαγε να στείλω ένα πεντογάλωνο κρασί. Δεν βούλιαζε το παπόρι, του λέει, που έφερε το Βλαχοπαναγιώτη πέρα τον πίτα και μαρτύρησε. Από πού θα αντιλήσουμε αυτές τις πληροφορίες για τη τσακώνικη γλώσσα? Από τους παππούδες μας και τις γιαγιάδες μας. Η τσακώνικη γλώσσα για μένα είναι ό,τι καλύτερο μας άφησαν οι παππούδες μας και οι γιαγιάδες μας. Αλλά αυτή τη γλώσσα κάποιοι πρέπει να την συγκρατήσουμε, γιατί σιγά σιγά χάνεται.
Δυστυχώς αυτή την κληρονομιά εμείς την αφήσαμε ανεκμετάλλευτη. Όσο μεγαλώνει η κοινωνία και ανοίγεται ο κόσμος, τόσο φθήνει η γλώσσα. Βέβαια οι νεότεροι τα καταλαβαίνουν, αλλά δεν μπορούν να τα μιλήσουν. Τα παιδιά μας τα ξέρουνε. Αλλά τα εγγόνια μας επεταχτήκανε, πήγανε στο Λενίδι, σπουδάζουνε. Εμείς οι γέροι τώρα εδώ πάνω έρχονται, τα καταλαβαίνουνε, τους κουβεντιάζουμε, αλλά δεν τα λένε. Εγώ έχω διδάξει 3 χρόνια τσακώνικα μέσω της ΝΕΛ Αρκαδίας και μέσω του Αρχή της Τσακωνιάς. Αλλά αυτό γίνεται αποσπασματικά. Δηλαδή, μαζεύεις 50 παιδιά, τους λες διάφορες φρασούλες, παιδιά, για πέστε αυτή, την ερμηνεύσουμε. Εντάξει, ενθουσιάστηκαν τα παιδιά στην αρχή, μετά το θέλησαν λίγο πληκτικό, αρέωσαν. Κάνετε εσείς προσπάθεια ώστε να διατηρηθεί αυτή η γλώσσα? Ναι. Τι προσπάθεια κάνει η Ευτυχία? Ξέρεις κάποιες λέξεις? Ναι. Μπορείς να μας πεις μερικά γύρω από τα τσακώνικα? Τα κάνατε. Καλά ναργά να αρχογήμη, καλέ τα τσεανιού μου. Ο πληθυσμός της κοινωνίας είναι μικρός, δεν είναι όπως οι Πόντοι που είναι μια μεγάλη οντότητα και έχουν διατηρήσει τα πάντα εκεί γιατί υπάρχουν σύλλογοι, πολυσύλλογοι. Εδώ είναι δυστυχώς μικρός ο πληθυσμός, μικρές δυνατότητες. Σιτσονικό τσούρι τα τσέλη, χρόνου πρέπει να ζήσει. Όπως βλέπετε δεν είναι τίποτα ακατόρθωτο. Ο τσακώνικος είναι ακριβώς πολεμικός χορός. Εδώ είναι ένα ζήτημα που δεν έχει λυθεί από όσο ξέρω έτσι τελεσίδικα. Στάνταρ πολεμικός χορός. Η πρώτη εκδοχή είναι ο Πυρίχιος. Στα Φεντού. Και που χορεύανε, τα άρματά τους τα είχαν πάνω τους. Κίνησαν τα τσανοπούλα κι όλα τα τσακωνοπούλα. Άλλος θεωρεί ότι απεικονίζει τον Θησέα και τον χορό το Λαβύρινθο. Και παν στο πέραμα καλά. Συμβόλιζε την πάλη του Απόλλωνα με το φίδι τον Πίθωνα. Που τα κορίτσα τα καλά. Δεν χορεύαν δηλαδή μόνο γύρω κυχάμου. Το φέραν και βόλτα και κοιτάγανε μήπως μας βαρέσουν από εκεί, μήπως μας κάνουν από εκεί και γυρίζανε. Και εκεί τους πιάνει αμάνα, και εκεί τους πιάνει μια βροχή. Το πιάσιμο των χεριών εμένα μου θυμίζει καριάτιδες που όπως έχουν γραμμένες ακριβώς στοιχεία τα οποία προέρχονται βέβαια από την αρχαία ιστορία. Εγώ έχω ένα γαμπρό τώρα που φτιάχνει και ασπίδες εκεί στην Αθήνα κλπ. Και του έχω πει να μου φτιάξει δώρη και ασπίδες, να πάρω 15 για να κάνω ακριβώς αναπαράσταση του τσακώνικου χορού. Και βράχηκαν τα τσαμικά και τα στρατά που καμίσα. Ο τσακώνικος είναι ένας χορός που εκτός από τη τσακωνιά δεν τον εχορεύανε πουθενά. Ο ρυθμός είναι ένας. Εμείς εδώ χορεύουμε μόνο με ένα τραγούδι, ας το πούμε έτσι, κυνήγησαν τα Τσανόπουλα και τα Τσακωνόπουλα. Κυνήγησαν τα μάνα, κυνήγησαν τα Τσαμοπούλα. Περίμενε κάποιος ότι ένα τσακώνικο τραγούδι θα ήταν πολεμικό. Δεν είναι πολεμικό. Μιλάει ότι κινήσαν τα Τσανόπουλα και όλα τα Τσακωνόπουλα για να πάνε στον πέραμα χαλά, που είναι τα κορίτσα τα καλά. Κυνήγησαν τα Τσαμοπούλα κι όλα τα Τσακωνόπουλα.
μάνα, καλή μου μάνα, σου είπα μάνα, παντρέψε με. Πέρα, καλή μου μάτι, πέρα, όι μπερούα. Ο παπάς και η παπαδιά, ο παπάς και παπαδιά με τα 5 σοκαμψία, κασιμένη γωνία, αυτό πάει με καταληκτικά, στέκει. Έπεσε στην αντίληψή μου και το τραγούδι του νεκρού αδελφού, που είναι μεταφρασμένο στα τσακώνικα και αποδίδεται, μπορώ να πω, 95%. Υπάρχουν κι άλλα στη τσακώνικη διάλεκτο, τα οποία είναι σιρτά. Υπάρχουν παροιμίες. Αναγιάτσε ο βουτονώνε, τσενιεπέτσε χιαρά. Κορόιδεψε το βόδι το γάιδαρο και τον αποκάλεσε χιλαρά. Υπάρχουν τραγούδια, δεν γνωρίζω όμως αν αυτά τα τραγούδια έρχονται μαζί με την ιστορία από παλιά ή τα δημιουργήσαμε σε νεότερη μορφή. Δεν υπάρχει όμως τραγούδι το οποίο έχει καταγραφεί σαν μαρτυρία ιστορική, το οποίο, αν μου πεις τσακώνικο, τίποτα δεν υπάρχει γραπτό. Καμάρι μου εδώ στην εκκλησία εδώ πέρα, ο χορός κρατούσε 3 ημέρες. Το περίμεναν το πανηγύρι για να μαζευτεί ο κόσμος. Να δει ο ένας τον άλλον, να γίνει το νυφοπάζαρο, το σχετικό. Οι κοπελιές με τα φουστανάκια μας, με χαρμπαλάδες και ντιστές ποδιές, μαντιλάκια κόκκινα, πλεξίδες εδώ κάτω και χορεύανε. Οι άντρες χορεύανε χωρία και οι γυναίκες χορεύανε χωρία. Αλλά πιο πολύ οι γυναίκες ξεκινούσαν το χορό. Αλλά πολλές φορές γινόταν και η ανάμειξη. Χορεύανε ανακατεμένα, δεν υπήρχε χορός, οι άντρες και οι γυναίκες όχι. Ο χορός ο τσακώνικος δεν είχε αυτό να κάνει την επίδειξη, ξέρω εγώ, που κάνουμε σε άλλους χορούς. Μπαίναν όλοι οι σοβαροί, ας πούμε, όταν λέμε σοβαροί, οι ηλικιωμένοι, ξέρω εγώ, και τον χορεύανε αυτόν τον χορό. Και να θέλανε να κάνουν τσαλίμια και τέτοια πράγματα, η ηλικία τους και αυτή τους δεν το επέτρεπε. Οι μανάδες μας, οι γιαγιές μας έλεγε κοίτα μην πιάσετε με το χέρι το παιδί, με το μαντιλάκι. Είχαν ένα εγωισμό της ηθικότητας των γυναικών. Τις μισές φυλακές του ναυλίου τις έχουν φτάξει ο Βραστός. Οι περισσότεροι καυγάδες και οι περισσότερα αυτό γινόταν στα πανηγύρια. Γιατί την κοίταξες, γιατί την έκανες, άντε και λίγο κρασάκι, άντε και λίγο από εδώ, άντε και λίγο από εκεί και ήταν πολύ επιφυλακτική. Πριν 20 χρόνια, 30, ήταν τόσο στενά δεμένα και τα ήθη και τα έθιμα που δεν χόρευε ο αδερφός την αδερφή χωρίς να πιάσει το χέρι, δεν το πιάνει το χέρι, γυμνό χέρι, μόνο με μαντίλι. Ούτε ο αδερφός την αδερφή. Οι μανάδες ήταν απ' έξω, λέει, άμα καμία λιγάκι σε ωραία. Παιδιά και αυτά, παιδιά και εμείς, καμία λιγάκι έτσι, σε πάω το βράδυ στο σπίτι και θα σε φτιάξω. Δεν διανοείται ο κανείς να κουβεντιάσει, να μιλήσει σε κοπέλα χωρίς να είναι συγγενής, ούτε καλημέρα. Είμαστε στο γυμνάσιο 10 αγόρια και μία κοπέλα. Και δεν της μίλαγε κανένας. Της μίλαγε εγώ μόνο που δεν γειτόνισα. Μου λέει η γιαγιά μου, κοίτα μη σ' ακουμπήσει γιατί είχα γκαστρωθείς. Εγώ μικρή ήμουνα, το πίστεψα. Θα παντρευτού βρε φεγγίμη, θα παντρευτού βρε μάτι, τσακώνω που λόγια δεν παντρεύεσαι. Οι παλιές γυναίκες φοράγανε φουστάνια μέχρι τον αστράγαλο και τις έλβες και κυματίζανε τα φουστάνια που φορέωνε το τσακώνικο. Η στολή του τσακώνικου ήταν το γελεκάκι, το πουκάμισο, το μεταξύ είχαν πολλά μαντίλια. Σκεπάζανε ένα μαντίλι, το σιλάχι να μην δείχνει ότι έχει μαχαίρι, ότι έχει μπιστόλια με μπαρούτι τότε βέβαια κλπ. Δεν είναι να μπαίνει στο χώρο όπως είμαι εγώ με το κουστούμάκι. Έχει τη φορεσιά το τσακώνικος χώρο. Παλαιοί, με ρίγες, με γλώσσες, με σιλάχια εδώ, φουστανελίτσα. Η καθημερινή στολή δεν ήταν η φουστανέλα που ξέρουμε. Ήταν μια πουκαμίσα, ήταν ένα ολόσωμο ρούχο, το πούμε έτσι. Επάνω έχει πολλά κουμπιά εδώ και κάτω είναι σαν φουστανέλα. Ντυμένοι φουστανελάδες οι άντρες και τζουμπελούδες οι γυναίκες. Οι γυναίκες είχαν φέση οπωσδήποτε και είχαν και το ζιπούνι, εκτός από τα από μέσα τα οποία ήταν αξίας.
μεγάλης αξίας. Οι γυναίκες ήταν πιο εντυπωσιακές, είχαν πουλιες εδώ με πολλά κεντήματα εδώ, με εγγράφες και ξέρω εγώ, με φέση κόκκινο με φούντα χρυσή. Είναι πιο εντυπωσιακή τσακώνικη η γυναικεία ενδυμασία. Στο τέλος του πανηγυριού, οπωσδήποτε, και τώρα βέβαια, στο τέλος ή αρχίζουμε με το τσακώνικο ή τελειώνουμε με το τσακώνικο. Λένε πρώτα τα τσάμικα και τελευταία, που τελειώνει ο χορός, να πούμε, και κλείνει το πανηγύρι, τότε τα λένε τα τσακώνικα. Τελευταία. Ζατσοβούτσι ραμαρούα, ζατσοβούε τανέλια. Το έλεγε ένας μπροστά και από πίσω όλοι εμείς. Κατάλαβες, ούτε κλαρίνα, ούτε βιολιά. Βέβαια είχαμε και κλαρίνα και βιολιά, αλλά με το στόμα και με τα τραγούδια ξενυχτάγαμε ολόκληρη νύχτα. Και ποια όργανα, την παλιά εποχή δεν υπήρχαν όργανα. Την παλιά εποχή τα όργανα δουλεύαν από το πρωί μέχρι στο προάβλιο της εκκλησίας μέχρι το βράδυ, και το βράδυ πήγαιναν στα λόνια έξω και χορεύαν. Εκεί δούλευε το στόμα. Την άλλη μέρα το πρωί τους μισούς γνώριζες από τη σκόνη και από το αυτό, δεν μπορούσε να δει, γιατί ήταν κλειστό του ο λαιμός. Σου είπα μάνα, καλή μου μάνα, σου είπα μάνα, παντρέψε με. Και ο πρώτος χορός ήταν ο τσακώνικος και ο τελευταίος που γινόταν πάντοτε ήταν ο τσακώνικος. Γιατί είχε αυτή την ικανότητα να τους μαζεύει τους ανθρώπους πιο κοντά. Χορεύανε και το νιώθαν. Το ζούσαν, το έβλεπε στα μάτια τους, το έβλεπε στην συγκίνηση, στην έκφραση. Ήταν κάτι που έβγαινε από μέσα τους. Και πιστεύω ότι αυτό έχει περάσει και σε εμάς. Είναι το μόνο πράγμα που δεν έχει σταματήσει στις κοινωνικές μας εκδηλώσεις. Δεν υπάρχει πανηγύρι, γάμος, χαρά, οτιδήποτε γιορτή που να μην χορέψουν το τσακώνικο. Και τώρα όπου κάνουμε χορό υπόψη, ή στη Θεσσαλονίκη ή στην Αθήνα, που κάνουμε σε διάφορες γιορτές ή τις απόκριες κλπ, οπωσδήποτε χορεύεται το τσακώνικος. Οπωσδήποτε.